Θα παραμείνουμε στον πρωτογενή τομέα και θα καλησπερίσουμε τον Υπουργό Αγροτικής Ανάπτυξης, τον κύριο Λευτέρη Αυγενάκη, που είναι μαζί μας εδώ στο στούντιο του Κεντρικού Δελτίου Ειδήσεων της Crete TV. Καλησπέρα σας, κύριε Υπουργέ. Σας ευχαριστώ που είστε εδώ. Καλησπέρα και σας. Καλησπέρα στους λαθατές σας. Σας άκουσα να λέτε στο βίντεο που προηγήθηκε ότι η προτεραιότητά σας είναι η Κρήτη και η Θεσσαλία. Επειδή σήμερα είναι και μια σχετικά δύσκολη ημέρα, έχουμε νεροποντές, υπάρχουν κάποια μικρά πλημμυρικά φαινόμενα στη δυτική Κρήτη. Σας προβληματίζει το γεγονός ότι η παρατεταμένη λειψιδρία έχει δημιουργήσει και μια ευαλωτότητα στο κρητικό έδαφος? Μα μία από τις συνέπειες της κλιματικής αλλαγής είναι σαφώς η λειψιδρία και από την άλλη είναι οι πολλές απότομες βροχοπτώσεις με μεγάλες ποσότητες νερού σε σύντομο χρονικό διάστημα, άρα να έχουμε πλημμυρικά φαινόμενα. Αυτά τα δύο έχουν συμβεί στην Κρήτη. Φυσικά όχι με την ένταση και στην έκταση που συνέβησαν στη Θεσσαλία, αλλά η Θεσσαλία και η Κρήτη είναι δύο περιοχές που έχουν, έτσι, για κάποιους λόγους, προσελκύσει το ενδιαφέρον όλων των επιστημόνων που παρακολουθούν τα φαινόμενα αυτά, την εξέλιξη των φαινομένων αυτών. Εμείς γι' αυτό το λόγο, συνομιλήσαμε πάντα με τον Πρωθυπουργό, είχαμε προγραμματίσει να ξεκινούσαμε από την Κρήτη, αλλά τέλος πάντων οι συνθήκες το οδήγησαν ώστε να τρέξουμε, να σπεύσουμε, να δούμε το θέμα της Θεσσαλίας που ήδη είχε υποστεί το πρώτο σοκ και αναφέρομαι στον Ντάνιελ και στην τεράστια καταστροφή. Καταστροφή 4-5 του Σεπτέμβρη. Βεβαίως ακολούθησε μετά και ο Ηλίας. Είχε προηγηθεί πριν 1,5 χρόνο ο Ιαννός. Μια περιοχή πολύπαθη. Την ίδια στιγμή η Κρήτη, που νερό έχει, αλλά νερό δεν έχει, έχει ήδη αντιμετωπίσει πλημμυρικά φαινόμενα στα Χανιά, στο Ρέθυμνο, στην Αιγαία Πελαγία, στη Χερσόνησο, στη Μεσαρά, στη Βιάνο, στη Σιτία. Την ίδια ώρα που έχουμε θέματα ξηρασίας με φαινόμενο ερμοποίησης στην ουσία, στη Σιτία, στην Ιερά Πέτρα και πάει λέγοντας. Είναι δηλαδή ακριβώς τα σημεία που έθιξα σε συζητήσεις που έχω κάνει με ομολόγους μου, υπουργούς γεωργίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, δίνοντας βάρος κυρίως στους υπουργούς του Νότου, με τους οποίους θα βρεθώ αύριο το βράδυ στις Βρυξέλλες. Γιατί, κακά τα ψέματα, δεν αντιμετωπίζει όλη η Ευρώπη συνολικά το φαινόμενο των συνεπειών της κλιματικής αλλαγής το ίδιο έντονα όπως το αντιμετωπίζει η Ελλάδα ή οι χώρες του Νότου, η Ιταλία για παράδειγμα, ή και η Κύπρος, ή και η Μάλτα, ή και η Πορτογαλία, λιγότερο η Σλοβενία και η Κροατία, αρκετά έντονα και η Ισπανία και η Γαλλία. Θέλω να σας πω ότι τα πράγματα εξελίσσονται και εμείς πρέπει να είμαστε έτοιμοι να τα αντιμετωπίσουμε. Και η σημερινή σύσκεψη που είχαμε, συνάντηση εργασίας, γιατί πραγματικά. Ήταν διευρυμένη πάντως. Δουλειά βγήκε. Και σήμερα ξεκινάμε μια προσπάθεια συντονισμού όλων των εμπλεκομένων, να καταγράψουμε όλα τα δεδομένα που αυτή τη στιγμή υπάρχουν. Έχει γίνει μια σοβαρή δουλειά, οφείλω να σας πω, από πλευράς περιφέρειας, από πλευράς Οργανισμού Ανάπτυξης Κρήτης. Κάποιοι δήμοι έχουν προνοήσει και έχουν οριμάσει μελέτες. Κάποιοι άλλοι είναι ακόμα στην αναζήτηση χρηματοδοτήσεων. Έχουμε αναπτυξιακές εταιρείες όπως η Αναπτυξιακή Ηρακλείου, ο ΑΚΟΜ, στο Λασίθι, στα Χανιά. Έχουμε κάποια καλά εργαλεία. Έχουμε τα πανεπιστημιακά μας ιδρύματα, το ΙΤΕ. Έχουμε χρήσιμα εργαλεία και μια πλούσια και θα έλεγα δυναμική υπηρεσία, υπηρεσίες για αποκεντρωμένη, για παράδειγμα, που η αλήθεια είναι, και μπορώ να κάνω σύγκριση τώρα. Αντίστοιχο υλικό δεν είχαμε στη Θεσσαλία. Τα πάντα ήταν σε πολύ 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 πρώιμο στάδιο. Εδώ ξεκινάμε με πολλά δεδομένα. Μπορεί να είναι διαφορετικά. Μπορεί, για παράδειγμα, σήμερα να ακούσαμε ότι έχουμε ακόμα και εδαφολογικά δεδομένα καταγεγραμμένα σε βάθος χρόνου από το Πολυτεχνείο Κρήτης, που δεν το γνωρίζαμε. Να έχουμε ήδη καταγεγραμμένες τις υποδομές και τις εγκαταστάσεις σε επίπεδο εγκυοβελτικών έργων. Δεν ξέρω αν έχουν βαθμό παλαιότητας, προδιαγραφές, ανθεκτικότητα και. Αλλά σίγουρα όμως ότι υπάρχει μια καταγραφή από πλευρά ΣΟΑΚ, είναι εργαλείο. Στη Θεσσαλία αυτό δεν το είχαμε. Ότι υπάρχει master plan στα χέρια μας πλέον από το 2021, κατόπιν εντολής και παραγγελίας της περιφέρειας μέσω του ΑΚ, που αφορούσε κατά βάση την ίδρυυση στην Θεσσαλία, δεν το είχαμε. Άρα θεωρώ ότι είμαστε σε ένα καλό επίπεδο, αλλά τώρα συντονίζοντας όλες τις δυνάμεις και όλα τα δεδομένα, θα σπεύσουμε μαζί με τη συνεργασία της Ολλανδικής εταιρείας, η οποία είναι κορυφαία στον κόσμο. Σήμερα βρέθηκε στη συνάντηση αυτή ο εκπρόσωπός της, ο οποίος είναι και Έλληνας παρεπτόντως, ο Μίλτος ο Γκουζούλης, όπου βεβαίως συνοδευόταν από κορυφαίους επιστήμονες και που θα εγκατασταθούν για το επόμενο διάστημα όσο χρειαστεί, τόσο εδώ στο Ηράκλειο, όσο και στα Χανιά, για να κάνουν επιστόπιες επισκέψεις, εφόσον συγκεντρώσουν όλο αυτό το υλικό που σήμερα κατεγράφει στις συζητήσεις από τις τοποθετήσεις όλων των εμπλεκομένων
Και θέλω να πω μια λεπτομέρεια που νομίζω ότι αξίζει τον κόπο. Συζητάμε για νερό, ακούστηκε και σήμερα, όταν το νερό, το πόσιμο νερό, νερό ύδρευσης με λίγα λόγια, που δεν ασχολείται το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης, πρέπει να πω, ασχολείται το υποδομών και το περιβάλλον, το υποδομών κυρίως, που εκπροσωπήθηκε σήμερα και το υποδομών και το Υπουργείο Περιβάλλοντος στη συνάντησή μας, είναι μόλις 12-13%. Το νερό ύδρευσης. Το νερό άρδευσης είναι περίπου 87-88-86% αναπεριοχή. Δηλαδή, συζητάμε ότι η πλειονότητα των υδάτων καταλήγει στην άρδευση, άρα λοιπόν έχει να κάνει με τον πρωτεΐνη τομέα. Άρα τέθηκαν οι βάσεις για να γίνει πιο έτσι όρημη η διαδικασία της διαχείρισης των υδάτινων πόρων της Κρήτης και στις τέσσερις περιφερειακές ενότητες, γιατί γνωρίζω ότι ένα από τα θέματα που σας θέτουν πολύ συχνά, κύριε Υπουργέ, οι άνθρωποι του πρωτογενή τομέα, είναι η άρδευση, το νερό που λείπει σε πολλές περιοχές που έχουν και μια παρατεταμένη ξηρασία, όπως είναι η Μεσαρά ή η Ιεράπετρα. Τέθησαν οι βάσεις σωστές και πολύ ευδιάκριτες, ώστε να έχουμε συνολική εικόνα των δεδομένων. Τι διαθέτει η Κρήτη σε επίπεδο εγκυβερτικών έργων, σε επίπεδο μελετών, σε επίπεδο ανεξελίξη έργων ή ανεξελίξη χρηματοδοτήσεων. Ποια από αυτά είναι ακέφαλα και ποια λειτουργούν. Ποια είναι η κατάσταση των ΤΟΕΒ της Κρήτης. Ποια είναι τα νέα κλιματολογικά δεδομένα που διαμορφώνονται. Υπάρχει μια διαφορά ότι στην Κρήτη έχουμε 4-5 λεκάνες. Στη Θεσσαλία είναι μια μεγάλη. Mm-hmm. Την ίδια ώρα μπήκαν οι βάσεις έτσι ώστε εφόσον καταγραφούν τα πάντα, πρέπει να δούμε πώς αυτά επικοινωνούν, αναφέρομαι στις υποδομές. Δεν υπάρχει δηλαδή μια διασύνδεση όλων των αρδευτικών έργων. Αν υπάρχει, κατά την άποψή μου, σύμφωνα με αυτά που είδαμε και στη Θεσσαλία, δεν υπάρχει, διότι λειτουργούν όλα μεμονωμένα ξέχωρα, διότι έχουν κατασκευαστεί σε βάθος χρόνου, με άλλα δεδομένα. Οι μελέτες ήταν παλαιές, κάποιες ορίμασαν, κάποιες επικαιροποιήθηκαν, κάποιες όχι. Έχουμε λέει το φαινόμενο, το είδαμε πολύ όταν στη Θεσσαλία, σας λέω και πάλι, δηλαδή για μας είναι οδηγός, τι πρέπει να κάνουμε και τι δεν πρέπει να κάνουμε. Είναι οδηγός ότι έχουμε δει έργα τα οποία στη Θεσσαλία, για παράδειγμα, είχαν κατασκευαστεί από τους Ιταλούς και από τότε αφέθηκαν στον χρόνο. Ποτέ δεν άρα εδώ υπάρχουν οι υποδομές πιο όριμες λοιπόν και υποδομές, πιο καινούργιες. Ένα λοιπόν είναι οι υποδομές που υπάρχουν ή που είναι εξελίξει που θα κατασκευαστούν εν ευθέτω χρόνο. Πώς αυτές λειτουργούν μεταξύ τους, πώς αντιδρούν στα νέα κλιματολογικά δεδομένα που αναπτύσσονται, τι άλλο χρειαζόμαστε έτσι ώστε πρώτον να έχουμε σωστή και ενιαία διαχείριση του υδροφόρου ορίζοντα, δηλαδή του νερού, του νερού της Κρήτης. Mm-hmm. Δεύτερον, τι γίνεται με τα γεωβολτικά έργα, να έχουμε μια προτεραιοποίηση αυτών. Και τρίτον, μάλιστα, και σημαντικότερο, πώς προχωρούμε και πώς όλα αυτά που κάνουμε ή που θέλουμε να κάνουμε θα λειτουργήσουν ως θωράκιση στην πορεία προς τις θωράκισης, της αντιπλημμυρικής θωράκισης του νησιού μας. Κύριε Υπουργέ, είναι τρεις άξονες που εκ των πραγμάτων χρειάζεται συνεργασία. Και νομίζω ότι τέθησαν οι βάσεις και θέλω να πω μια κουβέντα μόνο. Πολύ γρήγορα. Κανένας εκ των εμπλεκομένων δεν ήταν, θα έλεγα, εκτός θέματος. Υπόθηκαν πολύ σοβαρά πράγματα, κατατέθηκαν πολύ σοβαρές σκέψεις, πολλά διαφορετικά δεδομένα, απόψεις πολύ χρήσιμες για την προσπάθεια που ξεκινούμε με την εντολή και την έγκριση του Πρωθυπουργού μας. Και γι' αυτό είμαι πάρα πολύ χαρούμενος ότι τα πάντα θα σπεύσουν γρήγορα. Βάλαμε και ένα πρώτο χρονοδιάγραμμα για την ολοκλήρωση του Master Plan που αναλαμβάνει να εκπονήσει η συγκεκριμένη εταιρεία, όχι μόνο σε επίπεδο νερού, αλλά σε επίπεδο ακόμα και καλλιεργειών, ακόμα και κουλτούρας, ακόμα και εκπαίδευση που πρέπει να γίνει στους τοπικούς φορείς για τη διαχείριση των αυτών των φαινομένων. Ο χρόνος είναι περίπου, που ετέθη είναι περίπου στους 4 μήνες. Για να προχωρήσουμε στη συνέχεια στην προτεραιοποίηση, όπως είπαμε, των έργων, για να δούμε πώς μπορούμε να τα χρηματοδοτήσουμε και ποια χρηματοδοτικά εργαλεία θα αξιοποιήσουμε. Κύριε Υπουργέ, θα σας πάω σε ένα θέμα που είναι μείζον για την Κρήτη. Είναι σχεδόν καθημερινά στην επικαιρότητα. Παρακολούθησα με πολύ μεγάλη προσοχή τις τοποθετήσεις σας στο τελευταίο διάστημα όσον αφορά μία αδικία που υπάρχει στην Κρήτη όσον αφορά τις επιδοτήσεις. Η τελευταία σας δήλωση στην Μεσαρά, από την Γεωργική Σχολή της Μεσαράς, ήταν ότι θα κάνετε ό,τι μπορείτε για να έρθει αυτή η αδικία στο νησί. Όπως αντιλαμβάνεστε, πολλοί από τους αγρότες της Κρήτης δεν έλαβαν σχεδόν καθόλου χρήματα ή ελάχιστα χρήματα. Και φαίνεται ότι δεν θα λάβουν αυτό που έχασαν τον Δεκέμβριο. Έχει τελειώσει η φετινή κατανομή των χρημάτων όσον αφορά τις επιδοτήσεις ή το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης θα μπορούσε να έχει ένα εργαλείο που να έρθει αυτή η αδικία σε ένα ποσοστό που θα μπορούσε έστω και στο ελάχιστο να ικανοποιήσει τους ανθρώπους της Κρήτης? Θέλω να είμαι απολύτως έντιμος, όπως ήμουν έντιμος και στη συνάντηση που κάναμε, πραγματοποιήσαμε στο Υπουργείο με πολυπληθή αντιπροσωπεία των αγροτοκτονοτρόφων,
αλλά και αυτοδυτικών παραγόντων του νησιού μας. Το ίδιο θα είμαι και εδώ πέρα. Το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης δεν έχει κάποιο εργαλείο, διότι τα χρήματα αυτά είναι ευρωπαϊκοί πόροι. Mm-hmm. Ένα, ο οργανισμός ο οποίος τα διαχειρίζεται και κατανέμει τα χρήματα αυτά, ναι, μεν εποπτεύεται, αλλά πιστοποιείται από την κοινότητα, από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Άρα δεν είναι θέμα υπουργικής αποφάσεως. Δεν είναι θέμα απόφασης μιας κυβερνήσεως. Εμείς αυτή τη στιγμή, και επειδή κατανοώ πλήρως, πιστέψτε με, κατανοώ πλήρως όλη αυτή την αναστάτωση, δεν παραλογίζεται ο κόσμος. Δεν έχει άδικο. Κάποιοι έχουν ένα μέρος άδικου. Ωστόσο όμως η πλειονότητα έχει δίκιο και να ανησυχεί, αλλά και να στεναχωριέται. Γι' αυτό είμαι εδώ πέρα και μιλώ με το χέρι στην καρδιά και λέω την αλήθεια και λέω το εξής. Όπως το είπα και στις συναντήσεις που είχα. Όπως και σε κάθε κουβέντα που έτσι μου δίνεται ευκαιρία να εκφράσω την και να ρωτηθώ και να εκφράσω την άποψή μου, να διατυπώσω την άποψή μου. Πρώτον, έχουμε μια μείωση ύψους 236 εκατομμυρίων, η οποία είναι προϊόν της διαπραγμάτευσης του προπροηγούμενου υπουργού που αφορούσε τη νέα ΚΑΠ. Τα χρήματα αυτά, τα 236 εκατομμύρια, δεν χάθηκαν, αλλά μεταφέρθηκαν στον πυλώνα 2. Ο πυλώνας 1 αφορά τις άμεσες επιδοτήσεις. Εκεί ξεκινήσα ήδη μια προσπάθεια, αύριο και μεθαύριο που θα βρεθώ στις Βρυξέλλες, αλλά και το επόμενο διάστημα, mm-hmm. δεν είναι μία και έξω. Ο ρυθμός και η διαδικασία της κοινότητας και των εγκρίσεων είναι εξαιρετικά αργός, πολύ, πολύ απαιτητικός, αλλά διατηρώ μια αισιοδοξία ότι θα καταφέρουμε να βελτιώσουμε κάποια πράγματα σε ό,τι αφορά το ποσό που μεταφέρθηκε στον πυλώνα 2, δηλαδή τα 236 εκατομμύρια. Αυτό, ένα. Για να βοηθήσω λίγο mm-hmm. στη συζήτηση, να καταλάβουν και οι τηλεθεατές. Αυτό ισχύει όμως για το 2024, να υποθέσω. Όχι, ισχύει για την περίοδο του τύπου διανύουμε. Για την περίοδο αυτή. Και για κάθε επόμενη περίοδο mm-hmm. η περικοπή αυτή. Αν λοιπόν εμείς καταφέρουμε να πετύχουμε κάποιες διορθώσεις σε κάποιους δείχτες, σε κάποιες κατηγορίες, σημαίνει ότι από το 24 και μετά, που θα μπορέσουμε να απολαύσουμε σε εισαγωγικά αυτές τις βελτιώσεις. Το 23, το Δεκέμβριο, που είναι η δεύτερη καταβολή, είμαι αισιόδοξος για βελτιώσεις, γιατί η χρόνια είναι πολύ περιορισμένη. Mm-hmm. Και επειδή δεν έχουμε και την έγκριση της κοινότητας, δεν μπορούμε να κάνουμε κατά το δοκούν. Πού ήταν το λάθος τόπο και είπε, γιατί σας άκουσα. Έχουμε και δύο να είστε λάθη. Πολύ αυστηρός και να. Ουσιαστικά να επιρρύπτετε το 100% της ευθύνης στον τρόπο που διαχειρίστηκε το συγκεκριμένο ζήτημα των επιδοτήσεων ο ΠΚΠΕ. Η διοίκηση του ΠΚΠΕ, την οποία επίσης δεν επέλεξα, την βρήκα και αναφέρομαι στον πρόεδρο, τον κύριο Σιμανδράκο, έκαναν δύο τραγικά λάθη μεταξύ άλλων. Το ένα είναι ότι πρώτον, αυτή τη στιγμή διατηρούν ένα μεγάλο αριθμό αφημί που για κάποιο λόγο τα έχουν χαρακτηρίσει ως. Υποψήφια, ως αφημί περιπτώσεις δηλαδή που πρέπει να ελεγχθούν. Κανένα πρόβλημα, σωστά, αλλά ωστόσο όμως όταν έχεις περίπου 16.000 αφημί εντοπίσει και τα έχεις στο σιρτάρι για υποψήφια για να ελεγχθούν, τα ελέγχεις. Δεν τα κρατάς ένα και δύο και τρία χρόνια. Mm-hmm. Και στην ουσία δεν εισπράττει χρήματα ο ενδιαφερόμενος, επειδή η υπηρεσία εντόπισε, έκανε ένα κλικ και λέει κάτσε να το ελέγξω. Σωστά κάνει η υπηρεσία. Αλλά από εκεί και μετά η υπηρεσία πρέπει να κάνει το επόμενο βήμα και είναι θέμα της διοικήσεως. Να τα τρέξει αυτά. Να τρέξει τους ελέγχους. Και σε όποια αφημί, σε όποιες περιπτώσεις υπάρχουν στοιχεία, ίχνη μέσα επιλείψιμη συμπεριφοράς, τότε ναι. Άρα παρακάτω. Πολύ απλά, εγώ καταλαβαίνω ότι ο ΠΚΠ δεν έκανε σωστά τη δουλειά του αυτό και αυτή ένα. Τη στιγμή ένα πολύ μεγάλο μέρος, η πλειοψηφία των κριτικών χάνουν χρήματα δεν από τις επιδοτήσεις. Δεν είναι η πλειοψηφία, ένα μεγάλο μέρος. Ένα μεγάλο μέρος. Ένα λοιπόν είναι αυτό. Ότι έχουμε αφημί τα οποία πρέπει να έχουν ελεγχθεί. Εάν υπάρχει κάτι επιλείψιμο, να προχωρήσουμε στο επόμενο στο οικονομικό εισαγγελέα, διαφορετικά να πλευρωθούν και να λαμβάνουν κανονικά τις ενισχύσεις τους. Ένα. Και δύο, το οποίο ειλικρινά αυτό με έβγαλε έξω από τα ρούχα μου, είναι ότι από τα ήδη κουτσουρεμένα χρήματα, λόγω της διαπραγμάτευσης που εγώ εισέπραξα και εγώ καλούμαι να διαχειριστώ, δεν έγινε σωστή δουλειά με αποτέλεσμα επιπλέον 88 εκατομμύρια να μην απορροφήθηκαν, να μην απορροφηθούν, να μην απορροφηθούν στην κατανομή της 27ης Οκτωβρίου, δηλαδή στις προκαταβολές. Είστε πιο αισιόδοξος όμως για το 2024, για το 2024 διατηρώ, μου λέτε ότι δεν είστε αισιόδοξος. Διατηρώ αισιοδοξία, διότι εκ των πραγμάτων θα έχουμε νέα διοικητικά δεδομένα, ένα σχεδιασμό τον οποίο έχω κάνει και που δεν έχω προλάβει στους 3,5-4 μήνες. Θα μπορούσαν αγρότες και κτηνοτρόφοι να πάρουν χρήματα που δεν πήραν το 23, το 24. Όχι. Θέλω να ολοκληρώσω την πρότασή μου. Ναι, είμαι περισσότερο αισιόδοξη το 24, διότι υπάρχει ένα σχεδιασμό από μέρος μου, από μέρος της κυβέρνησης, για ένα ΟΠΚΕΠΕ, για ένα οργανισμό δηλαδή, ο οποίος θα είναι σωστά οργανωμένος, λειτουργικός, με σύγχρονο πληροφοριακό σύστημα. Ένας οργανισμός δηλαδή θα έχει διαφάνεια, συνέπεια,
και πάνω απ' όλα ταχύτητα στην εκτέλεση των εντολών της κοινότητας και της πολιτικής ηγεσίας. Αυτή τη στιγμή η συγκεκριμένη διοίκηση με τον συγκεκριμένο άνθρωπο απέδειξε ότι δεν μπορεί να τα καταφέρει. Του ζήτησα λοιπόν να παραιτηθεί. Πολύ απλά και πολύ καθαρά. Δεν κρύφτηκα πίσω. Παρόλο που προσπάθησα 3,5 μήνες που βρίσκομαι στο τιμόνι του Υπουργείου, δεν βρίσκομαι 3-4 χρόνια. 3,5-4 μήνες, εκ των οποίων τον 1,5 μήνα ήμασταν στη Θεσσαλία, διότι έχουν συμβεί κάποια συμβάσει. Παρόλα αυτά, κάναμε απίστευτη προσπάθεια με τη συγκεκριμένη διοίκηση, διαπιστώντας από την πρώτη στιγμή τις αδυναμίες του συγκεκριμένου ανθρώπου που διοικεί και συντονίζει μια ομάδα υπαλλήλων που και εκείνοι, σύμφωνα με το αριθμό τη δική του, λειτουργούν. Δεν έφερε τα αποτελέσματα. Συνέβησαν όλα αυτά που συνέβησαν, του ζήτησα να παραιτηθεί και η απάντηση είναι ότι επειδή έχω μπει μέσα από τον ΑΣΕΠ, εγώ δεν παρετούμε. Ωστόσο, όμως, κρατώ μια αισιοδοξία ότι σύντομα θα ολοκληρώσει την παρουσία του και θα μας κάνει τη χάρη να αποχωρήσει για να προχωρήσουμε στο επόμενο βήμα. Νέα διοίκηση, νέο πληροφοριακό σύστημα, σωστό εναρμονισμένο με τις ανάγκες και τις υποδείξεις των καιρών και των αναγκών και της κοινότητας, σωστή λειτουργία με τα περιφερειακά τμήματα του ΠΚΠ και πάνω απ' όλα σωστότερη και διάφανη συνεργασία με τους αγρότες και τους κτηνοτρόφους του τόπου μας, συνολικά της χώρας μας. Από μένα ένα πράγμα θέλω να ξέρουν όσοι μας παρακολουθούν. Επειδή καταλαβαίνω το πρόβλημα, δεν είμαι απ' άλλο κόσμο και επειδή δεν έχω κρυφτεί, ούτε όσοι με ξέρουν και με ξέρουν νομίζω αρκετά καλά, ειδικά στην Κρήτη, δεν έχω αποφύγει ούτε να συγκρουστώ, ούτε να τσαλακωθώ, ούτε να ταλαιπωρηθώ, ούτε να εργαστώ ώρες ατελείωτες. Το κάνω και θα συνεχίσω να το κάνω, γιατί πραγματικά πιστεύω ότι πρέπει να μπει τάξη σε αυτό το χώρο. Και όλα αυτά τα συστήματα που έχουν δημιουργηθεί, είναι πολλά τα συστήματα, πολλά τα οικονομικά συμφέροντα. Κρατήστε μόνο ότι έχουμε μόνο 2,8 δις το χρόνο που στέλνει η κοινότητα και διαχειρίζεται το ΠΚΠ. Αυτά λοιπόν τα οικονομικά συστήματα και οι μηχανισμοί που έχουν στηθεί χρόνια τώρα, όχι μόνο τώρα, χρόνια τώρα και λιμένονται όλο αυτό το χώρο, θα σπάσουν. Θα μπει σειρά, θέλουν, δεν θέλουν. Απλά θέλω το χρόνο μου. Δεν γίνεται από μια στιγμή στην άλλη να έχουμε σε εξέλιξη το νέο κανονισμό του ΕΛΓΑ, για τον οποίο είχα δεσμευτεί από τις πρώτες εβδομάδες που ανέλαβα το Υπουργείο και είναι ήδη σε εξέλιξη. Το Γενάρη θα έχουμε στη Βουλή το νέο κανονισμό του ΕΛΓΑ με 20-25 χρόνια καθυστέρηση. Το νέο εξυγχρονισμένο ΟΠΚΠ έχουμε μια χρονοκαθυστέρηση λόγω συμπεριφοράς Προέδρου. Ωστόσο, όμως, θα μπει τάξη σε αυτό το χώρο και καπάκι έχουμε τις πρωτοβουλίες για το μείζον θέμα που είναι κυρίαρχο των δύο πρώτων. Ποιο, το νερό, όπως αυτό δηλαδή που αναφερθήκαμε στο ξεκίνημα της συζήτησής μας. Επειδή ο χρόνος είναι πολύ περιορισμένος στο Δελτίο Ειδήσεων, ένα τελευταίο ερώτημα και θέλω μια πολύ γρήγορη απάντηση. Σημείο αναφοράς στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο, η Γεωργική Σχολή της Μεσαράς. Αντιλαμβάνομαι ότι έχετε πάρει προσωπικά το ζήτημα της αναβάθμισής της. Δεν συζητάμε για αναβάθμιση, συζητάμε για ανάσταση. Γιατί. Σωστά. Συζητάμε για 1100 στρέμματα. Μια σχολή, ένας πνεύμονας πρωτογενής τομέα που ξεκίνησε περίπου το 1920 με απίστευτη πορεία και μοναδική προσφορά. Ωστόσο, όμως, παράλληλα με την σχολή των ασωμάτων, που εκεί καλλιεργούνταν η ζωική παραγωγή, στη Μεσαρά η φοιτητική παραγωγή. Σήμερα η έκταση αυτή ανήκει στον ΕΛΓΟ Δήμητρα, υποπτευόμενος φορέας του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης, στην ουσία υπολειτουργώντας με μία υπάλληλο και 6-7 εκπαιδευόμενους νέους αγρότες. Με σοβαρές χτηριακές εγκαταστάσεις. Αλλά στην ουσία να υπολειτουργεί. Στόχος μας είναι πραγματικά να λειτουργήσει ως ένας κόμβος της Νοτιοανατολικής Μεσογείου. Και θα το πετύχουμε. Ήδη 2-3 ημέρες τώρα είχαμε περίπου στα 6-7-8 γκρουπάκια των 20-25 μυαλών, διαφορετικών μυαλών, πάνω από 150 δηλαδή μυαλά διαφορετικά από διαφορετικούς χώρους, βρέθηκαν σε συνεργασία με τα στελέχη της Αμερικάνικης Γεωργικής Σχολής της Θεσσαλονίκης, με τα στελέχη του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης, να δουλεύουν οργανωμένα, να προσφέρουν γνώση, πληροφορίες, ερεθίσματα, δεδομένα, ανάγκες. Όλο αυτό θα μετεξελιχθεί σε ένα ωραίο πλάνο, σε μια ωραία πρόταση και σύντομα θα είμαστε σε θέση να ανακοινώσουμε συνολικά τι είμαστε έτοιμοι να κάνουμε για τη Γεωργική Σχολή Μεσαράς αρχικά και μετά θα ακολουθήσει και η Σχολή των Ασωμάτων, όπου βέβαια δεν έχει στόχο μονάχα να εξυπηρετήσει τις ανάγκες του κάμπου της Μεσαράς ή της Κρήτης, αλλά να αποτελέσει πραγματικά ένα πρότυπο. Μια μονάδα, ένα οργανισμό να πρότυπο κόσμο και για τον πρωτογενή τομέα όλης της χώρας, αλλά με ωραία ακούσματα και επαφές και συνεργασίες Ευρώπης και εκτός Ευρώπης. Κύριε Υπουργέ, σας ευχαριστώ θερμά που είστε εδώ. Εγώ σας ευχαριστώ.